Πόσο τα χρεώνετε? Πέστε τα παιδάκια, πέστε τα. Καλημέρα ανάρχοντες, κι αν είναι ορισμός, θα σκεφτούν τη θεία γεμίσει. Να πω τα κωδικό, θα σκεφτούν και λάτες ημερών. Έδιπλεν την πόλη, οι ουρανοί αγγαλώνται. Μπράβο παιδάκια, μπράβο και του χρόνου. Τι, μόνο αυτό θα πείτε? Θες και κάτι άλλο? Το γρίβαμ, σε θέλω βασιλιάς, το ξέρετε? Ας τα παιδάκια ήσυχα ρε πατέρα. Ελάτε παιδάκια στον κύριο Αριστίδη να σας δώσει λεφτουδάκια. Δεν έχω κιόλας αυτό το καιρό. Με πετυχαίνετε σε σφίξη. Δώσε ρε πατέρα και στην κλάψα. Μπράβο, ωραία τα είπατε. Πάρτε τώρα ένα ολόκληρο κατοστάρικο να το μοιραστείτε, να μην έχετε στον δρόμο και φόβο από κλέφτες. Μόνο ένα εκατοστάρικο. Και τώρα πάρτε δρόμο, γιατί ο κύριο Αριστίδης τρώει και παιδάκια.